Βάλ. Ω. Όχι ρε, να τα βγάλω από εδώ λίγο. Την άλλη εβδομάδα που θα περάσουμε, μην πέσει κανένας πάνω εδώ. Το βγάλω εγώ ρε, άστα ρε, μην ερώνεσαι. Ωραίος Αποστολάκος. Φύγαμε. Γείτονας ο Θεοχάρης, γείτονας. Και ο άλλος γείτονας είναι. Το κατέμ που το έχεις. Έσπασε. Το έσπασες. Τι έκανες έπρεπε. Ήρθε ο άλλος. Κάκουρα! Καλά. Ωραία, καλά. Εντάξει. Πώς έφυγε εδώ πέρα τώρα. Εδώ πέρα ήταν και η κλίση έτσι. Περίμενε. Μη σπάσουμε κανένα κύριο τώρα. Περίμενε ρε. Ναι. Ωραία. Μπράβο. Εδώ με το φίλο μου τον Αποστόλη, ό,τι βόλτα γίνει θα ρίξει χιόνι. Θα βγούμε μια άσπρη μέρα πάντα. Ελεϊκόνας. Έκοψε λίγο τώρα, αλλά χιόνι. Χιόνι με ριζάκι, με ήλιο μαζί. Γεια σου Απόστολε μεγάλε.